που ακούγεται. Βέβαια ξεχάστε, είπαμε τον Αζάρ και τον Γκότζε, Μάριο Γκότζε. Το κασέ του θα είναι τόσο μεγάλο πλέον φέτος που ούτε καν θα το σκεφτούμε. Άλλος ένας είναι Κολομβιανός, ο James Rodriguez της Πόρτο. Αλλά είναι και αυτός στόχος του παππού, του Σερ Τσίχλα. Οπότε δεν ξέρουμε. Έτσι. Αν μπει ο Σερ Τσίχλα στη μέση, δεν ξέρουμε. Άλλο ένα όνομα που γεννάει είναι του Γιόβετιτς. Κάποιον που ήθελε να φέρει ο Ράφα. Είναι μόνο 22 ετών ακόμα και μπορεί να μπει μέσα στο πλάνο. Δεν λέω ότι αυτά τα ονόματα ακούγονται ότι θα τους αγοράσουμε. Λέω ότι ποιους από τους παίκτες, ας πούμε, που άλλοι θα θέλουν να δουν στην ομάδα ή είναι ταλαντούχοι ή ταιριάζουν στο σύστημα του Moneyball, θα μπορούσαν να έρθουν. Έτσι από εκεί και πέρα, δεν ξέρω. Για τον Μουνιαΐν της Μπιλμπάου έκανε τόσες καλές εμφανίσεις φέτος που το κασέ του θα είναι ψηλό. Οπότε θα πέσουν πάρα πολλές ομάδες πάνω του φέτος και δεν ξέρω αν θα μπει η Λίβερπουλ σε τέτοια παζάρια. Ένας άλλος παίκτης εξ Αγγλίας, ο οποίος μπορεί να μην σας γεμίζει το μάτι, αλλά είναι raw talent, δηλαδή έχει δείξει καλά, είναι ο Χόιλετ της Blackburn. Πιτσιρικάς, μένει ελεύθερος το καλοκαίρι, οπότε δεν χρειάζεται καν να πληρώσουμε για να τον αγοράσουμε. Και επειδή είναι στην Blackburn, δίπλα-δίπλα, ας πούμε, με τη Liverpool, δεν θα έχει κανένα πρόβλημα να μετακομίσει μερικά μέτρα πιο κάτω. Θα δούμε. Αυτό που σας είπα για μεταγραφές και για λεφτά. Γιατί βγήκαν κι άλλα στη φορά. Πρέπει όμως να τα βρω. Λοιπόν, μας αγοράσανε πρόπεση μάλλον, οι ιδιοκτήτες, οι καινούργοι. Και βέβαια με τους νέους κανονισμούς της UEFA, πλέον από τον Ιανουάριο το περσινό, μάλλον τον Ιανουάριο που πέρασε, και γι' αυτό είδατε όλες οι ομάδες δεν κάναν τίποτα αγορές. Γιατί πλέον οι περισσότερες ομάδες, μην ακούτε που θα ανοίξει το πορτοφόλιο ένας και ο άλλος, δεν θα ανοίξουν πορτοφόλια. Δεν θα ανοίξουν πορτοφόλια γιατί πλέον δεν μπορεί βάσει των κανονισμών να βγάλει πορτοφόλιο ο πρόεδρος να τα πληρώσει από την τσέπη του. Πρέπει τα λεφτά να έρθουν είτε από πωλήσεις άλλων παικτών, είτε από τα εισιτήρια των αγώνων, είτε από τους σπόνσορες, είτε από τα τηλεοπτικά δικαιώματα. Τέρμα το πορτοφολάκι του. Οπότε ό,τι ακούτε δεν ισχύει. Οπότε οι μεγάλες ομάδες θα αναγκαστούν να πουλήσουν τους μεγάλους παίκτες τους που έχουν τα μεγάλα συμβόλαια, αν θέλουν να μειώσουν το κόστος τους για να αγοράσουν άλλους. Ακούστε λοιπόν τώρα τι. Ακόμα δεν έχουν ανακοινωθεί για φέτος το budget, όχι το budget, ο συλλογισμός της Liverpool, αλλά όταν την αναλάβαμε την ομάδα, μετά από την αγοράσαν από τους Cowboys, η ομάδα είχε για μισθό παικτών 120 εκατομμύρια το χρόνο σε μισθούς παικτών. Και δεν μιλάμε για την ομάδα του Αλόνσο, του Μασεράνο κλπ. Μιλάμε για την ομάδα του Πάουλσεν, του Κόλ, του Κοντσέσκι, όλων αυτών. 120 εκατομμύρια για παίκτες, όχι να αγοράσεις, για παίκτες για μισθό. Αυτό είναι, τα έξοδα αυτά είναι για ομάδα τετράδας. Έτσι, 120 εκατομμύρια. Σκεφτείτε τι λεφτά, όχι από το Ράφα, επαναλαμβάνω, όχι από το Ράφα. Αυτά ήταν από τα contracts που έγιναν από την ημέρα που απολύθηκε ο Ράφα μέχρι την ημέρα που ανέλαβαν οι καινούργοι. Υπήρχαν βέβαια και μερικά μεγάλα συμβόλαια επί Ράφα, παραδείγματος χάρη του Κάουτ. Αλλά εντάξει, λογικό. Αλλά όταν μου λες 90.000 ο Κάραχερ μέχρι τα 36 του, εντάξει. Προσέξτε να δείτε. Ο Πάουλσεν έπαιρνε μεγαλύτερο μισθό από το Μόντριτς της Τότεναμ. Ο Γιοβάνοβιτς, βέβαια αυτή ήταν
του Ράφα, οπότε εντάξει, ας λέμε εκείνα του Ράφα, έπαιρνε περισσότερα από τον Βαν Πέρσι και ο Κολ περισσότερα από τον Μπερμπάτοφ. Οπότε βλέπετε λοιπόν έναν αχταρμά όσον αφορά την οργάνωση. Γι' αυτό σας λέω ότι παίρνει καιρό για να χτιστεί μια ομάδα. Δηλαδή οι άνθρωποι αυτοί, οι καινούργιοι ιδιοκτήτες, βρίσκονται μόνο 1,5 χρόνο στην ομάδα και έχουν μόνο 2 φορές το χρόνο να πουλάνε και να αγοράζουν παίχτες. Δεν είναι εύκολο. Άλλο να το έχεις όλο το χρόνο και άλλο μόνο 2 φορές το χρόνο. Πήρανε βέβαια, έσκασαν τα λεφτά των παιχτών, των καινούριων που ήρθαν, αλλά σκεφτείτε πόσα λεφτά βγάλαμε και θα βγάλουμε ακόμα από το βιβλίο μας με αυτούς που ξεφορτώθηκαν. Και μιλάμε Γιοβάνοβιτς, Ακουιλάνη, τον οποίο θα ξεφορτωθούμε, ο Πάλσεν, ο Κολ που μάλλον θα ξεφορτωθούμε και αυτόν. Μιλάμε για πολλά λεφτά. Όχι μόνο αυτό, αλλά γράφτηκε ο Ρόρι Σμιθ στους Times, αν δεν κάνω λάθος, γράφει ο Ρόρι Σμιθ. Έγραψε το περασμένο καλοκαίρι ότι πριν ακόμα έρθει ο Μπέλαμι στη Λίβερπουλ, οι μεταγραφές που είχαμε κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή το καλοκαίρι, δηλαδή Άνταμ, Ντάουνινγκ, Ενρίκε, Χέντερσον, είχαν μέσο μισθό 40.000 τη βδομάδα. 40.000 τη βδομάδα. Είναι τεράστια η διαφορά. Εάν το πολλαπλασιάσεις επί 5 χρόνια, που είναι σε κυρίως το βασικό συμβόλαιο, η διαφορά είναι πολύ μεγάλη. Η διαφορά είναι συμβόλαιο ενός καλού παίκτη. Γι' αυτό λοιπόν μην τα βλέπετε όλα από το έξω. Σκεφτείτε τι γίνεται το μέσο. Ότι κάποιος πρέπει να έχει το μολύβι και το χαρτί και να υπολογίζει, να μπαλατζάρει, να πει πόσα έσοδα παίρνουμε. Έχουμε αυτά τα έσοδα για να τα δώσουμε σε μισθούς. Γιατί αν πληρώνουμε παίκτες παραπάνω θα έχουμε πρόβλημα με την UEFA. Γι' αυτό κυνηγάνε ταλαντούχους και νέους. Γιατί ο νέος, εκτός αν είναι, είπαμε, κανένα που έχει ξεσκιστεί, ας πούμε, και του ζητάει όλος ο κόσμος. Αλλά ένας νέος ταλαντούχος που δεν το ξέρουν και πάρα πολύ, αλλά θα δουλέψει, θα είναι ταλέντο, δεν θα σου ζητήσει τεράστιο συμβόλαιο. Έτσι. Και βέβαια έχουμε και τους πιτσιρικάδες στην Ακαδημία που λογικά θα ανεβαίνουν. Τέλος πάντων, σας κράτησα πάρα πολύ. Αυτά ήταν τα νέα που θα ήθελα να σας δώσω. Αύριο βέβαια έχουμε το παιχνίδι. Ήδη είχα κάνει ένα μικρό βιντεάκι από το Liverpool που είχε ξεκινήσω, αλλά θα το ενσωματώσω στο βίντεο του παιχνιδιού. Θα προσπαθήσω να σας δώσω όλη την ατμόσφαιρα και όταν το ανεβάσω θα το δείτε. Αλλά αυτά προς το παρόν από το Λονδίνο. Σταμάτης, φιλάκια πολλά, καλό Πάσχα σε όλους, με την νίκη αύριο με την ομαδάρα μας και τα λέμε. Γεια χαρά.